άνθρωποι φώτα, έχετε μουσική, πίνετε και τα ποτάκια σας. Εδώ λίγο περίεργα βέβαια μέσα σε γυναικείο σώμα, αλλά νομίζω ότι είναι ευκαιρία να μετουσιώσουμε τα μαθήματα που σταδιακά πήρες, περνώντας από τη μία διάσταση στην άλλη, για να δώσουμε και στον κόσμο μία ιδέα από την εμπειρία σου, που αποκρισταλώθηκε στο νούμερο 9. Παρεμπιπτόντως, χάρηκα πολύ για αυτή σου την κίνηση. Το να μεταφέρεις την εμπειρία σου στο βιβλίο εννοώ. Δάσκαλε, σε ευχαριστώ πολύ. Θέλω όμως να πούμε και στον κόσμο ποιος είσαι, για να μην μπερδευτεί. Σωστά, έχεις δίκιο. Είμαι ο Ίντρα, αντιπροσωπεύω το στοιχείο του αέρα και βοήθησα τον Ορφέα στις μεταβάσεις που έκανε όταν βρέθηκε χαμένος ανάμεσα σε πολλές διαστάσεις στα μεταφυσικά του ταξίδια. Και πρέπει να πούμε και για την Ιουλία που σου παραχώρησε το σώμα της. Βέβαια. Ελπίζω να μην της έρθει δύσκολη μετάβαση όταν επανέλθει. Όχι, γιατί άλλωστε η ιδέα της συνέντευξης της επιτόπιας, να την πω έτσι, είναι δική της. Σε ευχαριστώ λοιπόν πάρα πολύ για την παρουσία σου εδώ απόψε. Και εγώ σε ευχαριστώ που μου δίνεις την ευκαιρία να γίνω για λίγο άνθρωπος. Και αφού ξεπερδέψαμε με τις συστάσεις, πες μου πώς θες να ξεκινήσουμε. Σκέφτηκα ότι η μέθοδος των ερωταποκρίσεων μπορεί να εκμεύσει πιο ενδιαφέρουσες βιωματικές πληροφορίες από τη μονοκόμματη ανάγνωση ενός κειμένου. Μετά, αν θες, μπορούμε να διαβάσουμε και ένα κεφάλαιο. Συμπτωματικά είναι το νούμερο 9 που αφορά στην συνάντηση. Κατάλαβα. Άρα θέλεις να σου κάνω ερωτήσεις. Ελπίζω, δάσκαλε, να φανώ αντάξιος σε ακούω. Ωραία. Ευκαιρία λοιπόν να διαπιστώσω τι έμαθες από το ταξίδι σου. Για να δούμε. Λοιπόν, καταρχήν, πώς βρέθηκες μπλεγμένος σε αυτή την ιστορία? Θα μπορούσα να σου απαντήσω έτσι και να σου πω ότι δεν έχω ιδέα. Δηλαδή δεν έκανα τίποτα άλλο από ό,τι κάνουμε όλοι μας. Μία Παρασκευή βράδυ πήρα το αμάξι να πάω σε ένα μπαράκι που συχνάζω και επειδή είχαμε Πανσέλινο, συνέλαβα την ιδέα να πάω να δω την Πανσέλινο στο Σούγκινο, να την απολαύσω από το ναό του Ποσειδώνα. Παρόλες τις προτροπές των φίλων που μου έλεγαν να μην πάω, επειδή είχα πιει προφανώς περισσότερο και τα οδηγούσα, εγώ δεν άκουσα κανέναν και πήρα το αυτοκίνητο να πάω, αποφασισμένος να φτάσω μέχρι το ναό. 9 χιλιόμετρα πριν φτάσω εκεί συνέβη ένα ατύχημα και αυτό το ατύχημα είναι η αιτία που με έβαλε σε όλη αυτή την περιπέτεια. Δηλαδή, με άλλα λόγια, αν αυτό το ατύχημα δεν είχε συμβεί, δεν θα είχε γίνει τίποτα. Άρα, ενώ φαινομενικά θα έλεγε κανείς ότι μια έμμονη ιδέα σε οδήγησε στο ατύχημα, τελικά μπορεί και τίποτα να μην ήταν τυχαίο. Ακριβώς. Στο πρώτο στάδιο περνάς με 10. Και για πες μου τώρα, τι αντιπροσωπεύουν για σένα, αλλά και στην ιστορία σου τα 4 στοιχεία, τα οποία δεν προσωποποιείς μόνο χάρη να φύγεις, αλλά συνάντησες και προσωπικά στο μεταφυσικό σου ταξίδι. Κοίταξε, δάσκαλε, τα 4 στοιχεία, δηλαδή η γη, το νερό, ο αέρας και η φωτιά, ναι, συμμετέχουν στο μυθιστόρημα, στην περιπέτεια να πω, και τα έχω προσωποποιήσει για να αναδειχθούν οι ιδιότητες τους μέσα από το διάλογο. Για μένα προσωπεύουν επίπεδα γνώσης και ανάπτυξης. Αλλά αυτό που έχει σημασία είναι ότι τίποτα από το καθένα, δηλαδή κανένα από μόνο του δεν μπορεί να λειτουργήσει. Θέλω δηλαδή να σου πω με άλλα λόγια ότι αυτά είναι αναγκασμένα να συνεργάζονται, να συνυπάρχουν για την εξύψωση του όρου. Μπράβο, Ορφέα. Εξελίσσεσαι διαρκώς. Είναι σημαντικό να αντιλαμβάνετε κάποιους συσχετισμούς που συνιστούν το όλο. Και στο δεύτερο στάδιο περνάς άνετα λοιπόν. Και πες μου τώρα κάτι άλλο. Το νούμερο 9 αλήθεια, ως τίτλο που είναι συμπτωματικά και το ένατο κεφάλαιο που θα διαβάσουμε σήμερα. Πώς το εμπνεύστηκες? Λεπτά. Λαμβάνω και την πληροφορία ότι η Ιουλία σχετίζεται και με αυτό. Τι λέει η αριθμολογία, ημερομηνία και ένατος μήνας γέννησης και πολλά άλλα. Ενδιαφέρον. Εντυπωσιακές δεν είναι, δάσκαλε, αυτές τις συμπτώσεις. Εδώ Ορφέα
Μετά από όλα όσα σου συνέβησαν, είναι αδικαιολόγητο να εντυπωσιάζει πλέον με αυτά. Ενώ ήταν άλλα κι άλλα. Εντάξει, έχεις δίκιο, δεν λέω, αλλά ξέρεις τώρα μία εδώ, μία εκεί, όλες αυτές οι μεταβάσεις, η γενέλα, με έχουν λίγο μπερδέψει. Εντάξει, δικαιολογείσαι. Πες μας όμως για το νούμερο 9. Το 9. Το 9 καταρχήν με εγωιτεύει σαν αριθμός. Μετά μην ξεχνάς ότι απασχολεί τους ανθρώπους από την αρχαιότητα. Στην ελληνική μυθολογία, για παράδειγμα, οι μουσες ήταν 9. Στη σκανδιναβική μυθολογία οι κόσμοι είναι 9. Αν θέλεις να μιλήσουμε και για θρησκευτικές παραδόσεις, στην εβραϊκή παράδοση αλλά και στην χριστιανική, οι άγγελοι που περιβάλλουν το θεϊκό θρόνο είναι και αυτοί 9. Τώρα, άλλος ένας λόγος που με βοηθεύει είναι οι δεσμοί που έχω αναπτύξει λόγω της μουσικής με έναν μουσικό μου συγγενή και καλό μου φίλο που τον ανάγκασαν να φύγει βία από αυτόν τον κόσμο, τον Τζον Λένον εννοώ, ο οποίος με το 9 είχε μια σχέση πολύ περίεργη. Τον ακολουθούσε ο αριθμός αυτός από την ημέρα που γεννήθηκε κυριολεκτικά την ημέρα που πέθανε. Να σου πω λίγα πάνω σε αυτό. Γεννήθηκε 9 Οκτωβρίου. Ο γιος του επίσης, από τη Γιώκο γεννήθηκε 9 Οκτωβρίου. Γεννήθηκε στο Λίβερπουλ και το Λίβερπουλ έχει 9 γράμματα. Στο λεωφορείο που έπαιρνε για να πάει στο σχολείο του είχε τον αριθμό 72, 7 και 2, 9. Γεννήθηκε ώρα 6 και μισή, 6 και 3, 9. Η μητέρα του σκοτώθηκε όταν εκείνος ήταν 18 χρονών, 1 και 8, 9. Είναι πάρα πολλά. Για να μην σας κουράζω και να μην σε κουράζω και εσένα, το σπίτι του στη Νέα Υόρκη όταν πήγε είχε τον αριθμό 72, 7 και 2, 9. Το νοσοκομείο που τον πήγαν όταν έπεσε ο πυροβολισμός είναι το Roosevelt Hospital, είναι στην ένατη λεωφόρο. Πολλά πράγματα και για την Ιουλία που είπες, άκου να δεις τι γίνεται. Στην περασμένη παρουσίαση ήμασταν λεωφόρος Αλεξάνδρας 11, που είναι η ημερομηνία που έχει γεννηθεί, και η ημερομηνία που είχαμε ήταν 5 Τετάρτου, 5 και 4, 9. Σήμερα έχουμε 11 του μηνός, που είναι πάλι η ημερομηνία που έχει γεννηθεί, και είμαστε στον αριθμό 45 της Κολοκοτρώνη, 4 και 5, 9. Όσον αφορά το μυθιστόρημα, το νούμερο 9 δεν κάνει την εμφάνισή του. Ή μάλλον την κάνει αραιά σιγά σιγά και ο αναγνώστης, εάν είναι ανυποψίαστος, δεν το καταλαβαίνει. Είναι ξαφνικά όπως καθόμαστε να πέσει ένα 9 τώρα από την οροφή, δεν θα δώσουμε και σημασία. Κάνει όμως εντυπωσιακά την εμφάνισή του πηγαίνοντας προς το φινάλε, όπου και βοηθάει να λυθεί όλο το μυστήριο. Γι' αυτό συνιστώ στον αναγνώστη υπομονή μέχρι να φτάσει σε αυτό το σημείο. Οπότε είναι ένα στοιχείο στην ιστορία σου που το συναντάμε διαρκώς και επιβεβαιώνει την ύπαρξή του μέσα από τις εξελίξεις πέραν των άλλων συμβολισμών του. Και εδώ σε βρίσκω συνεπή. Μία ερώτηση λίγο πιο δύσκολη τώρα. Ποιοι χαρακτήρες από όσους συνάντησες συμπάθησες πιο πολύ και σε δυσκόλεψαν και γιατί? Αυτό είναι δύσκολο. Δεν μπορώ να ξεχωρίσω κάποιον. Θα είναι σαν άδικο κάποιον άλλο. Όπως είπα και πριν για τα 4 στοιχεία της φύσης, είναι υποχρεωμένα να συνυπάρχουν. Έτσι λοιπόν, αφού τα έχω προσωποποιήσει, τους έχω δώσει ονόματα, παραδείγματος χάρη, τι μπορώ να πω για το Μάλτ που αντιπροσωπεύει τη γη? Η γη είναι η βάση του πατάμε. Είναι η μάνα γη μας δίνει την τροφή. Τι να πω για το νερό που είναι βασικό στοιχείο ζωής και το αντιπροσωπεύει η Ανκέτ. Εδώ η Ανκέτ, μια αρχαία αιγυπτιακή θεότητα των υδάτων. Βέβαια με στεναχώρησε λίγο να πω η προσωρινή μας σχέση, η λίγου χρονικού διαστήματος σχέση που είχαμε, με πίκρανε ο χωρισμός, αλλά βλέπεις ότι όλα γίνονται και πρέπει να γίνονται όταν έρθει η ώρα τους.
Δηλαδή η σχέση μου με την Ανκέτ αναπτύχθηκε όταν έπρεπε. Η σχέση μου με την Αστάρτη ολοκληρώθηκε όταν έπρεπε. Για σένα τι να πω που αντιπροσωπεύεις τον αέρα. Υπερίπταμε μαζί σου. Εξάλλου, επειδή εγώ είμαι η φωτιά, με φυσάς και ανάβω. Όλα λοιπόν μπορούμε να τα δούμε σαν σύμμαχους, αλλά πρέπει να τα χειριζόμαστε σωστά. Ενώ όχι με λάθος τρόπο. Το νερό, ας πούμε, είναι ένας σύμμαχος, αλλά αν δεν προσέξω μπορεί να με πλήξει. Και για να σου πω ένα παράδειγμα, ένας πολύ καλός σύμμαχος του ανθρώπου είναι το ηλεκτρικό ρεύμα. Αν όμως το χρησιμοποιήσουμε με λάθος τρόπο, θα μας σκοτώσει. Κατάλαβα. Ένα συμπληρωματικό ερώτημα στην προηγούμενη ερώτησή μου. Από ποιους θεωρείς ότι έμαθες πιο πολλά και γιατί? Δάσκαλε, εξακολουθείς να με δυσκολεύεις, αλλά θα προσπαθήσω να σου καλύψω την απάντησή σου. Όπως έλεγα πριν, όλοι ήταν σημαντικοί. Όλοι λειτουργήσαν, αλλά ο καθένας από τον τομέα του, έτσι, για να με φτάσει εκεί που με φτάσει. Στην ουσία λοιπόν το θέμα δεν είναι από ποιον έμαθα τα πιο πολλά. Γιατί η γνώση, η μία γνώση συμπληρώνει την άλλη. Και το νόημα είναι αυτό που κάθε μέρα προσπαθεί και η Ιουλία να βρει τη σωστή λέξη κάθε μέρα. Έτσι λοιπόν και εγώ επιδιώκω κάθε μέρα μαθαίνοντας να βελτιώνω τον εαυτό μου. Βέβαια εγώ ανυπομονούσα και δεν είχα την υπομονή που απαιτείται όσο ο Μάλτ μου έλεγε ότι δεν ήρθε ακόμα η ώρα, μη βιάζεσαι, θα γίνει και αυτό, θα γίνει και εκείνο και εγώ βέβαια αστειευόμενος έψαχνα να βρω πού είναι αυτή η ώρα επιτέλους και δεν έρχεται. Αλλά ένα-ένα τα πράγματα γίνανε όταν ήρθε η ώρα για να γίνουν και η ώρα ήρθε στην ώρα της. Σωστή Εγγλέζα παρακαλώ, στο ραντεβού της. Έτσι έγινε λοιπόν και συνάντησα την Αστάρτη όταν ήρθε η ώρα να τη συνάντησε και όχι όταν ήθελα εγώ. Καταλαβαίνεις τι γίνεται. Μπορεί δηλαδή, πώς να το πω, εάν πούμε ότι τώρα θέλω ένα αεροπλάνο και πες ότι μου το φέρνεις, τι να το κάνω. Δεν πρέπει πρώτα να μάθω να το πιλοτάρω. Μετά, πολύ ευχαρίστως να έρθει το αεροπλάνο. Μπράβο, Ορφέα. Έβαλες τρίποντο ανέγγιχτο. Από όλους μαθαίνουμε και ιδίως από εκείνους που μας δυσκολεύουν. Δάσκαλε, βλέπω ξέρεις και μπάσκετ. Όλο κάτι κάνουμε κι εμείς εκεί έξω. Τι νόμισες, ότι όλη μέρα παρακολουθούμε τις δικές σας υποθέσεις και μόνο? Εντάξει, δεν είπα και κάτι. Λοιπόν, μην ξεφεύγουμε από το θέμα, γιατί πλησιάζουμε στο τέλος και τα πράγματα γίνονται κρίσιμα, όπως λίγο πριν το τέλος μιας ιστορίας. Ποια κατάσταση σε δυσκόλεψε πιο πολύ και πότε, ενώ ένιωθες νικημένος και είχες τελικά νικητές? Για να είμαι ειλικρινής, ένιωθα δύσκολα και άβολα μέχρι να καταλάβω πού βρίσκομαι. Ξαφνικά, επειδή όλα μπήκαν σε εφαρμογή μετά το ατύχημα, είχα τεράστια δυσκολία να αντιληφθώ τι κόσμος είναι αυτός που βρέθηκα. Αυτό που με κράτησε είναι η δίψα μου για γνώση και η αισιόδοξη αντιμετώπιση των καταστάσεων. Πέραν αυτού, μην ξεχνάς ότι σαν μαχητής του φωτός που είμαι, πρέπει να βρίσκομαι συνεχώς σε εγρήγορση. Μου αρέσει η προσέγγιση σου. Και τώρα το τελευταίο υποερώτημα που συνδέεται με όλα τα προηγούμενα και αποτελεί την κατακλείδα αυτής της σύντομης συνέντευξης. Νιώθεις ολοκληρωμένος μετά και μέσα από το ταξίδι? Δάσκαλε, με εκπλήσεις. Έχουμε κάνει τόσες συζητήσεις που θα πρέπει να ξέρεις τον τρόπο που σκέφτομαι. Βέβαια, εντάξει, αντιλαμβάνομαι ότι μου δίνεις την ευκαιρία να ολοκληρώσω τη σκέψη μου. Γι' αυτό θα σου πω ότι αν πίστευα ότι νιώθω ολοκληρωμένος θα είμαι ένας ανόητος, εγώ, και εσύ θα έπρεπε να αναρωτιέσαι ποιο βλάκα εκπαίδευες τόσο καιρό, να το πω και έτσι. Φαντάσου δηλαδή τους επιστήμονες, φαντάσου τους ερευνητές να θεωρήσουν ξαφνικά ότι το έργο τους ολοκληρώθηκε και να καταλήξουν την έρευνα. Αν είναι δυνατόν, δεν γίνεται αυτό. Είναι λοιπόν αλήθεια ότι έμαθα πολύ ενδιαφέροντα πράγματα μέσα από αυτό το ταξίδι και το ταξίδι είναι αυτό που μετράει. Επειδή λοιπόν δεν ολοκληρώθηκε το ταξίδι, επειδή δεν
θέλω συνεχώς να μαθαίνω καινούργια πράγματα. Και έχεις δίκιο βέβαια που με ρωτάς γιατί δεν σου το είπα. Έχω ήδη ξεκινήσει για καινούργια ταξίδι δάσκαλε, βρίσκομαι στην Ισπανία του 10ου αιώνα. Άντε να πούμε. Και έχω κάτι προβλήματα εκεί με το χαλίφι. Αλλά επειδή δεν επιτρέπω στην οπισθοδρόμηση του Κύκλωβα να επικρατήσει και είμαι ο κανένας, εγώ θα γίνω κάποιος. Μπράβο, Ορφέα. Παίρνεις άριστα με τόνο. Πολύ χαίρομαι που η δουλειά μας δεν πήγε χαμένη και βρήκε το σωστό αποδέχτη για να κάνει συνεχόμενα στράι. Και πολύ δάσκαλε. Αχ, Ορφέα μου, είπαμε εξελίχθηκες, αλλά έχεις ακόμα πολλά να μάθεις. Την επόμενη φορά, όπου και να συναντηθούμε, έχω να σου μάθω πολλά μυστικά για να καταπλήσεις τα πλήθη. Δάσκαλε, σε ευχαριστώ. Τι με περιμένει ακόμα. Έλα όμως τώρα να διαβάσουμε το ένα το κεφάλαιο της ιστορίας, γιατί και η Ιουλία είναι υπομονή να επανέλθει για να σου πει τι βρήκε στο δικό της ταξίδι. Περιμένοντας την Ήριδα στην αμμουδιά, το μάτι του έπιασε μία κίνηση από απέναντι και είδε μία καινούργια φωτεινή παρουσία να πλησιάζει. Είναι ο νέος σου δάσκαλος. Ονομάζεται Ίντρα, αντιπροσωπεύει το στοιχείο του αέρα και θα σε πάρει μαζί του. Χάος, δάσκαλε. Μη φοβάσαι. Ούτε να συστηθούμε δεν προλάβαμε. Γιατί να συστηθούμε? Για να σπαταλάμε άσκοπη ενέργεια? Αφού ξέρεις ότι είμαι ο Ίντρα και ξέρω ότι είσαι Ορφέας. Ο σκοπός του ταξιδιού μας είναι να σου διδάξω διάφορες τεχνικές που πρέπει, από όπου μπορώ, να κάνω οικονομία στην ενέργεια, γιατί μου είναι πολύτιμη. Μόνο μη σε ακούσει η Μέρκελ. Γιατί? Αστείευεσαι, δάσκαλε. Να ακούσει ότι διαθέτεις ενεργειακά αποθέματα. Μην έβαψες. Και για ποιο λόγο πρέπει να κάνεις οικονομία, παρακαλώ? Γιατί θα σου μάθω να κινείσαι σε παράλληλους κόσμους μέσα στον χρόνο. Και αυτά τα μαθήματα κοστίζουν πολύ σε ενέργεια. Όταν όμως αυτό θα το κάνεις κτήμα σου, θα μπορείς να πηγαίνεις όπου θέλεις και όποτε θέλεις. Και έπρεπε να βρεθούμε πρώτα μέσα σε αυτή τη μαυρίλα. Εγώ μπορώ να την εξαφανίσω άμεσα, αλλά το έκανα για σένα. Με υποχρέωσες. Από σένα εξαρτάται. Συγκεντρώσου σε κάτι που επιθυμείς πάρα πολύ και το σκοτάδι θα εξαφανιστεί. Με βασανίζει ένα πολύ σπουδαίο ερώτημα. Πες το. Τι συνέβη εκείνο το βράδυ που πήγαινα στο Σούνιο? Μπορούμε να πάμε στο σημείο του Extra Port Adventure? Ναι. Το δικό σου ήταν ένα έξτρα περιστατικό. Το πληροφορήθηκες, Ναι. Θέλω να παρακολουθήσουμε όλο το σκηνικό σε εκείνη τη στροφή. Δεν χρειάζεται να πάμε εμείς εκεί. Θα φέρουμε όλο το σκηνικό εδώ, μπροστά μας. Εμείς απλά θα ανυψωθούμε και θα το δούμε από ψηλά. Μάλιστα, έτσι θα βρεθεί να ζαλίζομαι, άμα το δεν μπορώ. Μα ούτε home cinema δεν έχετε εδώ, είσαι στο παράδεκτη. Το μόνο που χρειάζεται να κάνεις είναι να είσαι αυστηρά συγκεντρωμένος, όχι μόνο στην εικόνα, αλλά και στον εαυτό σου, για να μπορείς να παραμένεις πάνω από το έδαφος. Πρέπει να προσέχεις, γιατί σε κάτι τέτοιες περιπτώσεις, οι πτώσεις μπορεί να αποβούν πολύ επικίνδυνες. Έχω και νέα όμως, δάσκαλε, δεν τα θυμάμαι όλα, χρειάζομαι λίγη βοήθεια. Οδήγησέ με μέχρι εκεί που θυμάσαι. Κοίταξε, βρίσκομαι λίγο πριν το σημείο που συνέβη το περιστατικό. Έχω πρόβλημα με τα φλάς που δεν ανάβουν και προσπερνάω με σβηστά τα φλάς μια μηχανή με ένα ζευγάρι. Ξαναμπαίνω στη λωρίδα μου και πλησιάζοντας το σημείο στη στροφή, έχω την εντύπωση ότι βλέπω ένα περίεργο φως. Που όμοιο του δεν έχω ξαναδεί, είναι σαν για αυτό που είναι τριγύρω. Ωραία. Ας το πάνω μου τώρα. Θα σε πάρω από την αρχή για να έρθεις στον ήρμο. Εντάξει? Εντάξει. Ξαφνικά ο Ορφέας ένιωσε ένα πολύ δυνατό τράνταρμα σε όλο το σώμα και ταυτόχρονα ένιωσε να λούζεται από μια τυφλωτική λάμψη που εξαφάνισε το σκοτάδι, ενώ ένας εκοφαντικός θόρυβος κεραυνού έσκησε τον αέρα, που όμως έδωσε σχεδόν αμέσως τη θέση του στην απόλυτη σιωπή. Μέσα από αυτή τη σιωπή ήρθε στα αυτιά του ο θόρυβος από τη μηχανή του αυτοκινήτου πάνω στην άσφαλτο, ενώ το γεμάτο φεγγάρι που έκανε την εμφάνισή του φώτισε την εικόνα. Να, με βλέπω, μια χαρά πάω. Το αυτοκίνητο κινούνταν στη δεξιά λωρίδα, χωρίς να τρέχει με μεγάλη ταχύτητα και η κίνηση στον δρόμο ήταν μηδαμινή. Κοίτα, δάσκαλε, σου είπα ότι είχα πρόβλημα με τα φλάς. Δεν άναβαν τα φλάς και είχα σταματήσει πιο πριν για να τσεκάρω τι συμβαίνει. Ξέρεις, Ορφέα, μπορεί να έφταιγε και το ρελέ από τις ασφάλειες. Δεν αποκλείεται. Κοίτα όμως, βλέπεις εδώ τη μηχανή με το ζευγάρι. Να, κοίτα, προσπερνάω χωρίς φλάς. Ο Ορφέας προσπέρασε τη μηχανή με το ζευγάρι και πλησιάζοντας στην μοιραία στροφή, αντιλήφθηκε τα φώτα ενός άλλου αυτοκινήτου. Ήταν ένα πούλμα που πλησίαζε από την αντίθετη κατεύθυνση, αλλά η στροφή δεν είχε ορατότητα. Το πούλμαν την πήρε ανοιχτά και βρέθηκε στη λωρίδα του Ορφέα που τυφλώθηκε από τα φώτα.
Ο οδηγός του πούλμαν, βλέποντας το ιδιοταχύ αυτοκίνητο μπροστά του σε απόσταση μερικών δεκάδων μέτρων, προσπάθησε να φρενάρει, αλλά ήταν ήδη αργά. Με τοπική αναπόφευκτη, ο Ορφέας δεν είχε επιλογές. Έκοψε το τιμόνι δεξιά, έπεσε πάνω στην μπάρα, την έσπασε και βρέθηκε στο κενό. Το αμάξι πέταξε στον αέρα. Ο Ορφέας τεινάχτηκε έξω, αλλά το αυτοκίνητο, διαγράφοντας την τροχιά προς τη θάλασσα, εξαφανίστηκε εντελώς ξαφνικά, σαν να το ρούφηξε κάτι. Οι επιβάτες του πούλμαν βγήκαν έξω φωνάζοντας, χειρονομώντας και ψάχνοντας για το εξαφανισμένο αμάξι. Δεν έμειναν όμως πολλοί. Μια κοπέλα που χτύπησε το κεφάλι της από το απότομο φρενάρισμα ήταν σε σοβαρή κατάσταση και αναγκάστηκαν να φύγουν και το πλησιέστερο νοσοκομείο. Θα πρέπει βέβαια, δάσκαλε, να σου πω ότι συνέβη και κάτι περίεργο. Τι περίεργο? Όσες φορές χρειάστηκε να πατήσω τον γκάζι, το αυτοκίνητο δεν άφησε ταχύτητα. Λειτουργήσε όμως κανονικά επάνω στη στροφή ακριβώς τη στιγμή που έκοψα το τιμόνι δεξιά. Όλες τις υπόλοιπες φορές ήταν σαν κάτι να το κρατούσε για να με καθυστερήσει επίτηδες. Δηλαδή, τώρα που το βλέπω και το σκέφτομαι, αν το αμάξι γκάζομαι και αν δεν είχα αυτή την καθυστέρηση που σταμάτησα για να τσεκάρω τα φλάς, θα είχα περάσει τη στροφή πριν μου την πέσει στο πούλμα. Καταλαβαίνεις? Εγώ δεν καταλαβαίνω. Δεν χρειάζεται λοιπόν να καταλάβω γιατί ξέρω. Το θέμα είναι να καταλάβεις εσύ επιτέλους. Τι να καταλάβω, τι ξέρεις? Α, μάλιστα, κατάλαβα. Εσείς τα κάνατε όλα. Και τα φλάς που δεν άναβαν και το αμάξι που δεν γκάζωνε. Τι συμβαίνει, αγαπητέ μου Ίντρα? Γιατί σε διαλέξαμε, Ορφέα. Σε διαλέξαμε και σε θέλαμε με κάποιο τρόπο. Δεν έπρεπε με τίποτα να επιτρέψουμε να σε πάρουν από εμάς οι Σούνε. Σούνε, ποιοι είναι πάλι αυτοί? Καινούριο φρούτο. Να δεν πάτε στο διάλογο εσείς κι αυτοί. Τι να με διαλέξατε, εμένα με ρωτήσατε? Μα νομίζεις ότι έχουμε δυνατότητες επιλογής? Τουλάχιστον εσύ δεν είχες καμία. Και βρήκατε τώρα, ας με διαλέγατε άλλη μέρα. Γιατί? Τι διαφορά είχε το τώρα σου από το μετά σου? Ήθελα να πάω στην Οικαία με χαρτί. Πλάκα έχεις, Ορφέα. Δεν έχω καθόλου πλάκα, απλά είσαστε ηλίθιοι. Ορφέα, μην εκνευρίζεσαι, γιατί θα πέσεις. Δεν πας στο διάλογο, θα μου πεις να μην εκνευρίζομαι και θα πέσω. Δηλαδή τώρα σε μια που θα πέσω. Πέφτω! Από τα νεύρα του έχασε τον έλεγχο. Το σκηνικό εξαφανίστηκε και ένιωσε να τον τραβάει μια ρουφίχτρα. Αισθάνθηκε τα μαλλιά του να ανεμίζουν από την ταχύτητα της πτώσης. Ήταν στο κενό και έπεφτε προς το έδαφος. Τη στιγμή που υποτίθεται ότι θα χτύπαγε με δύναμη στο έδαφος, έκανε με το κορμί του έναν ελιγμό και προσγειώθηκε απαλά δίπλα στη λίμνη με όλη του την άνεση. Καλά, αετός έχω γίνει και πούς ακόμα. Δάσκαλε, σε ευχαριστώ πολύ για τη συνέντευξη και για την ανάγνωση του κεφαλαίου. Ευχαρίστησή μου, Ορφέα. Με την πρώτη ευκαιρία να το κάνουμε ξανά αυτό. Έχει γούστο να βρίσκομαι ανάμεσα σε ανθρώπους. Την επόμενη φορά θα φροντίσω να έρθω νωρίτερα και να δοκιμάσω και καμιά άλλη φουδιά, έτσι για την γευστική εμπειρία. Όπως θέλεις. Θα είμαι και εγώ ανάλογα προετοιμασμένος με ενδιαφέρουσες προτάσεις. Ανυπομονώ. Τώρα όμως ήρθε η ώρα να φύγω γιατί η Ιουλία περιμένει. Μην λέω ότι ξεχάσαμε κιόλας. Εντάξει, δάσκαλε, θα τα πούμε και πάλι. Γεια σου, Ορφέα. Γεια σου, δάσκαλε. Ιουλία. Γιώργο, δεν το πιστεύω, τελείωσε αυτό, ήτανε. Πού είναι πάλι ολόκληρη. Καλά, όχι ότι και πριν δεν ήμουν ολόκληρη, αλλά τελείως διαφορετικά. Επιτέλους, γιατί ανησύχησα και δεν είναι μόνο αυτό. Τι είναι? Εγώ και ανησύχησες εσύ, που έχεις περάσει τόσα πολλά. Μην μου το κάνεις τώρα σαν τον δάσκαλο κι εσύ. Ο δάσκαλος, τι κάνει ο δάσκαλος, τι είπε? Καλά πήγε η συνέντευξη? Καλά πήγε, μια χαρά πήγε, χαίρομαι. αλλά κοίταξε, πρέπει να πούμε και στον κόσμο ποια είσαι. Θα με πούνε αυγενή, γιατί με όλα αυτά τα ταξίδια του κατάλαβα που βρίσκομαι. Καλησπέρα σας, χίλια συγγνώμη που συστήνομαι τόσο αργά. Είμαι η Ιουλία Λιμπεροπούλου. Η Ιουλία Λιμπεροπούλου, η οποία είναι απόφοιτος, θα το διαβάσω γιατί είναι πολλά. Είναι απόφοιτος του τμήματος Ιστορίας Αρχαιολογίας του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων. Τώρα, όπως λέει η ίδια, βρίσκεται, μάλλον το ονομάζει η ίδια, απαιτητικό μεταπτυχιακό της, που αφορά στη νεότερη και σύγχρονη ελληνική και ευρωπαϊκή ιστορία και στο λαϊκό πολιτισμό. Πέρα από αυτά, αρθρογραφεί στο Music Heaven,
γράφει κείμενα στο διαδικτυακό περιοδικό City Mag, όπου έχει μια στήλη που την ονομάζει και την κολαμπίδα Φέκη και Τελεινά, και προτείνει βιβλία, ταινίες και μουσική στο διηνιαίο ένθετο που βρίσκεται μέσα στο City Mag, η Τρελή Πινιάτα. Επίσης γράφει για το θέατρο, γράφει διηγήματα, γράφει παραμύθια, γράφει και σενάρια. Όπως είπα και πριν, επιδίδεται με πάθος καθημερινά στο μαρτύριο της έβρεσης της σωστής λέξης, και εγώ θέλω να την ευχαριστήσω πολύ που επιμελήθηκε σήμερα όλο αυτό που είδατε. Ευχαριστούμε και εσάς. Γιώργο, τι κάνουμε? Σε κάθεσαι. Εγώ κάθομαι. Είναι.